κάνει διάγγελμα ο πρόεδρος Δημοκρατίας και να αναλύσει την πολιτική του όσον αφορά τα νέα μέτρα κατά της διαφθοράς. Ήθελα ένα σχόλιο. Το ερώτημα είναι όχι τι θα πει και τι θα κάνει, αλλά ναι, ποιον θα πείσει. Ναι. Η διαφθορά, κύριε Δημητρόπουλε, είναι θεσμική. Είναι πάρα πολλά τα ψέματα και είναι πάρα πολλά τα λεφτά. Δηλώσεις που έχει κάνει η κυβέρνηση έχουν ακυρωθεί στη συνέχεια από τους ίδιους. Αν κάποιος πάει πίσω και δει πως ξεκίνησαν αυτό το θέμα με τα διαβατήρια, τι δηλώσεις έκαναν οι υπουργοί, ότι μας στοχοποίησαν οι Ευρωπαίοι. Και μπορώ να σας πω, οι δηλώσεις έγιναν από όλους. Τον κύριο Χάρη Γεωργιάδη, τον κύριο Χριστοδουλίδη, στην συνέντευξή του στο Bloomberg, όταν ήταν κυβερνητικός εκπρόσωπος ο πρόδρομος ο Προδρόμου. Λοιπόν, μας μιλούσαν όλοι για στοχοποίηση της Κύπρου, για παραπλάνηση, για τουρκόφυλα κανάλια. Ήταν ένας συρφετός από δηλώσεις, οι οποίες έχουν ακυρωθεί στη συνέχεια από τα γεγονότα. Και όταν αυτή τη στιγμή ο πρόεδρος της Δημοκρατίας λέει, αν θέλαμε παρεμβαίναμε στους φακέλους, ναι, και το ανακριτικό έργο δεν κατέληγε, οπότε ο Σεγγελέτη θα είχε τίποτα να διώξει, πέστε μου σας παρακαλώ ποιον θα πείσουν. Και όταν αυτή τη στιγμή ρώτησαν τον κύριο Πετρίδη τις προάλλες, γιατί δεν δήλωνε κανείς σύγκρουση συμφέροντος, τόσοι δικηγόροι δεν διαρωτηθήκατε ποτέ να πει κάποιο το γραφείο μου έχει σχέση ή συγγενικού μου προσώπου το γραφείο να έχει σχέση σύγκρουση συμφέροντος, και απάντησε δεν θυμάμαι. Λοιπόν, συνεπώς, όταν η διαφθορά είναι σε ανώτατα θεσμικά επίπεδα, είναι πολύ δύσκολο να δεχτεί πλέον ο απλός πολίτης ότι επί της ουσίας θέλει η κυβέρνηση να αλλάξει τα δεδομένα. Σκεφτείτε απλώς το εξής σκηνικό. Γραφείο που συνδέεται με ανώτατον αξιωματούχο, ναι, να υποβάλει αιτήσεις, να τη χάνει τη διαχείριση η αίτηση από συγγενικών πρόσωπων του εν λόγω γραφείου, να καταλήγει στο Υπουργικό Συμβούλιο, του οποίου προείσταται ή προεδρεύει ο πρώην ιδιοκτήτης του συγκεκριμένου δικηγορικού γραφείου και να εγκρίνονται αιτήσεις. Ναι. Εντάξει, τώρα και αυτές οι αποκαλύψεις που έχουν γίνει στην Επιτροπή από πρώην υπουργούς, κατ' εμένα δείχνουν μια προχειρότητα που υπήρχε, που έχει επιτρέψει βέβαια και την κατάχρηση και το διασυρμό της Κύπρου κατ' επέκταση. Μα η σύγκρουση που είχαμε το κουτρούλιο γάμος του κυρίου Χάρη Γεωργιάδη και του κυρίου Σωκράτη Χάσικου, ο οποίος ο κύριος Χάσικος είπε σε κάθαρα, σας είπα μην τα ξεχυλώνετε, σας είπα μην τα αλλάζετε. Μάλιστα. Θα ανοίξετε τον ασκόν του αιώλου. Λοιπόν, όλη αυτή η εικόνα καταδεικνύει την πραγματικότητα. Όταν τα ψέματα είναι πολλά, κύριε Δημητρόπουλε, δεν μπορούν να καλυφθούν. Και να σας πω και κάτι άλλο. Ακούω να παπαγαλίζεται τις τελευταίες μέρες, ναι, το θέμα τοξικού κλίματος. Τοξική είναι διαφθορά. Είναι η ίδια διαφθορά. Ναι. Είναι η διάβρωση των θεσμών. Τοξικότητα. Δεν είναι η προσπάθεια πάταξης της διαφθοράς, η άσκηση κριτικής, η αποκάλυψη των σκανδάλων. Ας μην γίνονταν τα σκάνδαλα, να μην υπήρχε κριτική και να μην έμεναν κάποιοι εκτεθειμένοι. Αλλά και το θέμα που αποκαλύψατε εσείς, ο σταθμός σας πριν δύο μέρες, του κυρίου 56 το ρεπορτάζ. Ναι, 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 ναι. Είναι δυνατόν 2015, τότε βουλευτής ο κύριος Σιλούρης, να εμφανίζεται ως σύμβουλος του Προέδρου για να προωθεί, ναι, αυτές τις πολιτογραφήσεις, ο ίδιος συνδέεται με γραφείον, ο οποίος έβγαλε πολλά διαβατήρια στη συγκεκριμένη λίστα και μέχρι σήμερα να μην έχει τοποθετηθεί το Προεδρικό, εάν είναι με την έγκριση του Προέδρου που τα έκανε αυτά. Εδώ χρειάζεται απάντηση, και έχετε δίκιο. Εδώ χρειάζεται απάντηση από τον να Πρόεδρο. Να πάω και ένα βήμα, βεβαίως, και πρέπει να σας απαντήσουν και πρέπει να επιμένετε ο σταθμός. Mm-hmm. Και να πάω και ένα βήμα παρακάτω. Τον επόμενο χρόνο ο κύριος Σιλούρης εξελέγει πρόεδρος του Κοινοβουλίου με 2.400 σταυρούς μετά από παρέμβαση του Προεδρικού. Αν ως κοινός βουλευτής είχε τη δύναμη να εμφανίζεται, όπως είπε ο σταθμός σας, με τα εμβλήματα ως σύμβουλος του Προέδρου σε συνέδρια που οργάνωναν εταιρείες, πόσο μάλλον όταν έγινε πρόεδρος του Κοινοβουλίου. Και συγγνώμη, πού είναι η αστυνομία, πού είναι ο έφορος φορολογίας? Ξέρετε ότι έχω μεγάλο θέμα με τον εφόρο φορολογίας. Η ανανέωση του συμβολέου του εφόρου φορολογίας εξαρτάται από την κυβέρνηση. Ο εφόρος φορολογίας θα έπρεπε να είναι πανίσχυρος αυτή τη στιγμή. Ναι. Πώς θα κουμπίσει οι υποθέσεις όταν εμπλέκονται σε αυτές ανώτατοι αξιωματούχοι, προσωπικότητες με πολιτική επιρροή,
Έχει πέσει η θέση του στο δικαστήριο. Κρίθηκε αντισυνταγματική. Ναι. Η Βουλή συνεργάστηκε. Προσπαθήσαμε να διευκολύνουμε την κατάσταση για λίγο χρονικό διάστημα. Δεν μας απαντούν τι θα γίνει με αυτή την περίπτωση. Η δημοκρατία ζημιώνει. Πρέπει να έχουμε τόλμη, δύναμη όταν οι θεσμικοί αξιωματούχοι εξαρτώνται για να επαναδιοριστούν ή να αλλάξουν οι νομοθεσίες για να μπορέσουν να μείνουν στη θέση τους από την κυβέρνηση. Μάλιστα. Δεν θα προσπαθήσουν να φάνουν καλά παιδιά και υπάκουα. Έχετε και δίκιο. Τελευταίο γιατί παρακαλώ. Το οφείλω. Κλείστε ένα τελευταίο το. Γιατί παρακαλώ. Το οφείλω. Θεοφάνης Θεοφάνους. Ο έφορος που έφυγε από τη θέση του πριν λίγες μέρες για να αντικατασταθεί. Με έναν πρόσωπο το οποίο έχει πολύ να αμφισβητήσει εντός κοινοβουλίου και με τη διαφωνία του κοινοβουλίου θα τοποθετηθεί εκεί. Λοιπόν, ο έφορος αποκρατικοποιήσεων, ελέγχου αποκρατικοποιήσεων, ο κ. Στεφάνης Στεφάνους, τολμούσε και έλεγε τα σίκα σίκα σκάφης σκάφης στη Βουλή. Μάλιστα. Ερχόταν εκεί με θάρρος, με περισσία, έκρινε, επέκρινε, τον αποχαιρετήσαμε προχθές. Γι' αυτό λοιπόν δεν μπορεί όσα είναι καλά παιδιά και σκύβουν το κεφάλι και φιλούν το δαχτυλίδι. Μάλιστα. Να είναι στις θέσεις τους και οι άλλοι να απομακρύνουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Χαραλαμπίδου. Εύχομαι τα καλύτερα, υγεία πάνω απ' όλα. Να είστε καλά. Καλημέρα σας.